Τώρα θα γράψουμε ένα σκοπό, η λέτε από τα Ούτσενα. Θα το παίξουμε σε δύο εκδοχές που τον ακούσαμε, έτσι. Ωραία. Τον ακούσαμε κλασικά από το Γόγο να το παίζει και το τραγουδάει, πιστεύω, ο ευρύτερος κόσμος, ο περισσότερος κόσμος, αλλά στα κομινά, λόγω και της καταγωγής μου, εγώ είμαι από το Ανατολικό, από το Λεμαΐδος, δίπλα-δίπλα τα χωριά, ξέρω ότι είναι ένας από τους κλασικούς σκοπούς του χωριού, των Κομνηνών, που το τραγουδάνε. Τώρα, εκεί υπάρχουν και διάφορα μιλέτε που λέμε. Δεν είναι όλοι από ένα χωριό. Τώρα, από ποιο χωριό το τραγουδάνε, ποιο χωριό είναι που το τραγουδάνε αυτό, πιθανόν από εκεί που είναι ο Αποστολίκας. Γιατί το έπαιζε ο Αποστολίκας, λέω πιθανόν. Ναι. Πιθανόν από που είναι ο Αποστολίκας. Θα το πούμε και με τις δύο, είναι ο ίδιος σκοπός, έχει μία μικρή... λίγο μια διαφορετικότητα, θα πούμε μια ελάχιστη. Ωραία. Ας ακούσουμε όμως και τις δύο εκδοχές. φοβώνε το χρόνο μία.
Άνοιψε μου το τάφο έλα το χρονομία ένα αγγέλο που να ψωμέ πίσω με συντροφία ένα αγγέλο που να ψωμέ πίσω με συντροφία Εβαές πως εντάλλονε σύντεν τάλλο πως άλλονε Φίλε σαν το μαύρο πόσα σε μορφιφέρονε Φίλε σαν το μαύρο πόσα σε